Η Emily official στο Power of Law. Σοκ! Γράφει αυτό. Αυτό. Χωρίσες, χωρίσες, χωρίσες. Τι γράφει αυτό. Γράφει, γιατί να μην γράφει. Θα ήθελες να πας στο Power of Love για να διεκδικήσεις έναν άντρα ή για την εμπειρία? Καταρχάς, στο Power of Love θα πήγαινα για να με διεκδικήσουν και όχι για να διεκδικήσουν. Καλώς ήρθατε σε ένα Q&A βιντεάκι μετά από πάρα πολλούς μήνες. Σας ζήτησα να μου κάνετε ερωτήσεις στο Instagram αλλά και κάποιες στο YouTube, γιατί έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε και έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στη ζωή μου, οπότε σήμερα θα τα πούμε όλα. Καταρχάς, δείτε εδώ μαλλούρα, δείτε εδώ μαλλούρα. Σας πώς σας φαίνεται το νέο μου look, ελπίζω να σας αρέσει. Πριν μπούμε όμως καλά στο βίντεο, θέλω να σιγουρευτείς ότι έχεις κάνει like στο βίντεο από κάτω, subscribe και κουδουνάκι ώστε να σου έρχονται πάντα ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω βίντεο. Πάμε λοιπόν για κουσκούς. 25 ερωτήσεις έχω βάλει, δεν ξέρω αν θα τις απαντήσω όλες. Νομίζω είναι πολλές, αλλά θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Περιττό να πω ότι περισσότερες ερωτήσεις ήταν για την Μπέμπα, τη Λιδία δηλαδή, και αν χώρισα, τι κάνω στην ερωτική μου ζωή. Αλλά πάμε να δούμε τώρα. Η πρώτη ερώτηση είναι της Άννας και ρωτάει αν θα ήθελες να μετακομίσεις στην Αθήνα. Μου αρέσει η Αθήνα να πηγαίνω για λίγες μέρες, αλλά όχι για να μένω εκεί. Πώς είναι τα αισθήματά σου τώρα που έχεις την Μπέμπα? Καταρχάς, δεν είναι Μπέμπα, έχει όνομα και τη λένε Λιδία, άγγελέ μου. Αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, νιώθω πολύ ευλογημένη που έχω το μωράκι μου, που έχω τη Λιδία μου στη ζωή μου. Είναι η οικογένειά μου, αυτή που έχω χτίσει. Τη λατρεύω και πραγματικά δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτή. Τρίτη ερώτηση, πού θα πας διακοπές το καλοκαίρι, λέει η Κατερίνα. Okay. Όπως σας έχω πει και στο Instagram σε stories, γενικά είμαι πάρα πολύ αυθόρμητη, δεν κανονίζω πράγματα από νωρίς. Τίποτε δεν μου βγαίνουν έτσι όπως τα θέλω τα σχέδια. Οπότε συνήθως γίνονται όλα απρόπτα και τελευταία στιγμή. Δεν έχω κανονίσει κάτι προς το παρόν για διακοπές, όμως μπορεί να κάνω κάτι προς το τέλη Αυγούστου. Δεν ξέρω, σκέφτομαι εγώ και λέω. Το χρονών είμαι, να ξέρετε, ηλικία, κιλά και ύψος δεν ρωτάμε. Κομμένο. Πλάκα κάνω, είμαι 29 χρονών. Επόμενη ερώτηση, από πότε έχεις να κοιμηθείς 8 ώρες, λέει η Χριστίνα. Κοιμάμαι 8 ώρες κάθε μέρα σχεδόν. Η μικρή έχει φτιάξει το πρόγραμμά της, δεν με ξυπνάει τα βράδια, με ξυπνάει το πρωί για να φάει και μετά ξανακοιμάται. Οπότε μέσα στο 8 ώρα μπορεί να ξυπνήσω μία φορά, αλλά θα ξανακοιμηθώ κατευθείαν, οπότε δεν το μετράω καν. Επόμενη ερώτηση είναι αν καπνίζω. Όχι, δεν καπνίζω, παιδιά. Απλά κάνω καμιά φορά κανένα ηλεκτρονικό τσιγάρο. Ξέρετε, γι' αυτά τα αγοράζει μία φορά και έχουν γεύσεις. Μου αρέσουν, ειδικά όταν βγαίνω και πίνω έτσι το ποτάκι μου κλπ. Μια χαρά είναι. Ή όταν πάω στη θάλασσα και τσιλάρω έτσι με το κοκτέιλάκι μου. Μια χαρά. Γενικά είμαι κατά του καπνίσματος, δεν μου αρέσει. Αλλά αυτά που έχουν ωραία γεύση μπορώ να πω ότι είναι τίμια. Επόμενη ερώτηση και πολύ συχνή, παιδιά, είναι πότε θα δείξω το πρόσωπο της Λιδίας. Όταν είχε γεννηθεί, λοιπόν, σας είχα πει ότι μετά το χρόνο θα σας τη δείξω. Όμως, ακόμα δεν νιώθω έτοιμη να δείξω τη φατσούλα της. Γενικά νιώθω ότι υπάρχει αρκετός κίνδυνος στο διαδίκτυο και θέλω όσο γίνεται να την προστατέψω. Και επειδή είμαι και μόνη μανούλα, φοβάμαι περισσότερο γιατί κυκλοφορώ μόνη μου έξω μαζί της. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πόσο επικίνδυνο είναι και πόσο φοβάμαι. Τώρα σας έκανα spoil για επόμενες ερωτήσεις. Έλος πάντων, θα πάμε μετά στα σουσού. Τι διαφορές έχεις διαπιστώσει στο χαρακτήρα σου μετά την Μπέμπα, λέει η Μαρία. Θα σας πω ότι έχω αλλάξει πάρα πολύ τον τελευταίο ένα χρόνο, θα πω. Είμαι άλλη Έμιλη, όμως δεν πιστεύω ότι η αιτία είναι το παιδί, είναι οι καταστάσεις που έχω ζήσει, είναι σίγουρα σε ένα βαθμό και το παιδί. Αλλά σε γενικές γραμμές βλέπω τεράστια διαφορά στον εαυτό μου και πριν ένα χρόνο και πριν δύο χρόνια και πριν τρία χρόνια. Καλά, δεν το συζητάμε, άλλη εντελώς πριν τρία χρόνια. Ένα όμως πραγματάκι που έχει αλλάξει από τη στιγμή που έγινα μητέρα είναι ότι είμαι ακόμα πιο ευαίσθητη. Ακόμα πιο ευαίσθητη. Ήμουνα πάντα, τώρα πολύ παραπάνω. Αφήστε τις σκέψεις κάνω κάθε μέρα και στεναχωριέμαι μόνη μου και κλαίω γιατί μπορεί να συμβεί αυτό, μπορεί να συμβεί εκείνο. Γενικά το παιδί μου το βλέπω σαν ένα πολύτιμο διαμάντι
που είναι τόσο έθραυστο, φοβάμαι μην πάθει το παραμικρό. Προσπαθώ γι' αυτό να δίνω τον καλύτερό μου εαυτό, να είμαι κάθε μέρα και καλύτερη, να το προστατεύω και να το φυλάω σαν τα μάτια μου. Πώς να σας το πω, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Μαρία ρωτάει πώς θα πάει ο Ηλίας με τη Λιδία. Η Λιδία και ο Ηλίας, παιδιά, μεγαλώνουν σαν αδέρφια. Θα πάνε υπέροχα, παίζουν κάθε μέρα μαζί, περνάνε άπειρες ώρες μαζί, χαίρονται και οι δύο όταν βλέπουν ένας τον άλλον. Είναι πάρα πολύ cute μαζί, γιατί η Λιδία βλέπει πάρα πολλά παραδείγματα από τον Ηλία και εξοικειώνεται κι αυτή. Και γενικά είναι ωραίο να βλέπεις δύο κουτσούβαλα να τριγυρνάνε μέσα στο σπίτι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και σε λίγο που θα μεγαλώσει και ο Ηλίας λίγο παραπάνω, θα την προσέχει κιόλας, γιατί τώρα είναι και λίγο αρτσούμπαλος, μπαμ μπουμ, τη χτυπάει από εδώ από εκεί, αλλά εντάξει, θα το βρούμε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έχω περισσότερο χρόνο για εμένα, γιατί δεν είμαι 24/7 πάνω από το κεφάλι της. Περπατάει, παίζει μόνη της, παίζει με τον Ηλία από εδώ από εκεί, οπότε εγώ μπορεί παράλληλα να κάνω κάτι άλλο, είτε να μαγειρεύω, είτε να βλέπω μια ταινία, είτε να διαβάζω ένα βιβλίο. Κάνω πράγματα δηλαδή και για εμένα. Μια χαρά τα περνάω, έχουμε και τη ρουτίνα μας, ξυπνάμε το πρωί, κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα, το μεσημέρι, τον ύπνο μας, τα απογευματάκια μας, τις βόλτες μας, πάρα πολύ καλά. Πόσες ερωτήσεις με έχετε κάνει για αυτό το θέμα, σοκ, λοιπόν. Πόσα παιδιά θες να κάνεις, αυτή η ερώτηση, 15 χρόνια μετά και ακόμα με στιχιώνει. Δεν θα το απαντήσω, απαντήστε το εσείς στα σχόλια, γιατί οι πιστοί fans ξέρετε πόσα παιδιά θέλω να κάνω. Τέλος, δεν το ξαναζητάω. Πότε θα μας κάνεις house tour και πότε θα μας δείξεις το δωμάτιο της Λιδίας, καλά. 15.000 ερωτήσεις. Μου έρχεται τώρα να πάρω την κάμερα και να σας κάνω ένα house tour να τελειώνουμε, γιατί δεν μπορώ άλλο με αυτήν την ερώτηση. Γενικά είμαι πολύ ψύχρεμη από ό,τι με βλέπετε. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μου, κάντε το subscribe σας, κάντε το like σας και εγώ θα σας δείξω όλο το σπίτι, house tour, και θα σας δείξω και το δωμάτιο της μικρής. Αρκετές ερωτήσεις γύρω από το παιδί κλπ. Πάμε τώρα σε αυτά που μας ενδιαφέρουν, τα κουτσομπολιά. Τι κάνω λοιπόν στην προσωπική μου ζωή? Τις ερωτήσεις πάμε να απαντήσουμε. Καταρχάς, επειδή τις τελευταίες μέρες σας έχω κάνει κάποια story στο Instagram περί Power of Love, με έχετε κάνει πολλές ερωτήσεις γι' αυτό. Τελικά έκανες αίτηση στο Power of Love. Είχε έρθει λοιπόν σαν συζήτηση στο τραπέζι μου, είχε έρθει έτσι σαν ιδέα να πάω στο Power of Love. Καθόμουν όμως, σκεφτόμουν τα θετικά και τα αρνητικά. Το να πάω λοιπόν σε ένα τέτοιο reality, πόσο καλό θα είναι γιατί έχω παιδί και πόσο κακό κλπ. Σκεφτόμουν όλη μέρα, σκεφτόμουν όλη νύχτα, περάσαν οι μέρες και μια μέρα χτυπάει το τηλέφωνο μου. Δεν προλαβαίνω να το σηκώσω. Το είπα μια κλίση από άγνωστο αριθμό. Λέω θα το γκουγκλάρω. Πάντα έτσι κάνω, το βλέπω άγνωστο αριθμό, γκουγκλάρω. Γκουγκλάρω και μου βγάζει την εταιρεία του Power of Love. Βασικά συγκεκριμένα του The Voice, γιατί μάλλον συνεργάζονται. Και έτσι όπως κάθομαι, ρωτάω γιατί με πήραν τηλέφωνο από το The Voice. Και ήταν η Δήμητρα εδώ και γελάει. Και μου λέει, δεν είναι από το The Voice. Σου έκανα έτσι στο Power of Love. Λέω, πότε μου έκανες έτσι? Λέει, πριν λίγες μέρες. Έχω πάρει εγκεφαλικό εγώ. Γιατί δεν είχα πάρει από μόνη μου την απόφαση και την αίτηση την έκανε η αδερφή μου. Γράφει αυτό. Λέω, εφόσον δεν έκανα εγώ την αίτηση και το έχει κάνει κάποιος άλλος για μένα, θα πάρω τηλέφωνο πίσω. Παίρνω λοιπόν τηλέφωνο, γεια σας, με πήρατε τηλέφωνο κτλ. Με την αίτησή σας κλπ. Λέω, δεν την έκανα εγώ την αίτηση, την έκανε η αδερφή μου. Και μου λέει, σας ενδιαφέρει αυτό? Λέω, ναι, οκ. Okay. Μου λέει, θα σου στείλουμε ένα ερωτηματολόγιο, θα το απαντήσεις και θα μας στείλεις ένα βιντεάκι. Και έτσι λοιπόν έκανα. Οπότε έχω κάνει και έτσι στο Power of Love, έχω στείλει και το βιντεάκι που θέλανε. Τώρα αυτό που μένει είναι να μας απαντήσουν. Η Emily Official στο Power of Love. Σοκ! Θα ήθελες να πας στο Power of Love για να διεκδικήσεις έναν άντρα ή για την εμπειρία? Καταρχάς, στο Power of Love θα πήγαινα για να με διεκδικήσουν και όχι για να διεκδικήσουν. Γιατί είμαι Slay Queen και Diva. Φυσικά και θα πήγαινα για την εμπειρία, δεν το συζητάμε. Είναι κάτι πολύ ξεχωριστό, διαφορετικό από την καθημερινότητά μου, από τη ζωή μου γενικότερα. Θα μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε ναι, θα ήταν σούπερ μια τέλεια εμπειρία για να γραφτεί στο βιβλίο της ζωής μου. Κάτω στα σχόλια θέλω πραγματικά να μου γράψετε τη γνώμη σας, γιατί στο Instagram έχετε κάνει ένα χαμό, μου στέλνετε άπειρα μηνύματα, πήγαινε και θέλω να δω και τις γνώμες σας εδώ στο YouTube, γιατί είμαστε περισσότεροι εδώ. Γράψτε μου τη γνώμη σας λοιπόν.
Πώς πιστεύετε ότι θα πάει αυτό? Εννοείται ότι άπειρες ερωτήσεις περί νίκου, χωρισμού κτλ. Ερώτηση όμως που θα απαντήσω περί αυτού του θέματος είναι μία που λέει: έχεις ξαναδεί ποτέ τον Νίκο μπροστά σου από τότε που χωρίσατε? Ναι, λοιπόν, παιδιά, τον είχα ξαναδεί ένα χρόνο αφού είχαμε χωρίσει. Είχαμε χαιρετηθεί, όλα καλά. Χάρηκα που τον είδα, χάρηκε που με είδε και εκείνος τότε. Όλα καλά, δεν κρατάμε κακίες, δεν έχουν γίνει άσχημα πράγματα. Μόνο τα όμορφα θυμόμαστε και τις ωραίες στιγμές και πάμε παρακάτω. Ακούσατε, πάμε παρακάτω. Μην ξαναρωτάτε τα ίδια και τα ίδια, γιατί έχουμε πάει παρακάτω, ναι! Μπράβο τα παιδιά μου, φτάνει αυτή η ερώτηση γιατί έχουν περάσει 3 χρόνια και δεν αντέχω άλλο. Ευχαριστώ. Δεν μπορούσα να παραλείψω την ερώτηση. Χώρισες, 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 χώρισες. 3 χρόνια μου κάνατε την ίδια ερώτηση και για τα επόμενα άλλα 3 λογικά θα μου κάνετε πάλι την ίδια ερώτηση. Δεν αντέχω. Νομίζω κάποια πράγματα φαίνονται και δεν χρειάζεται να τα λέμε. Και γι' αυτό θα απαντήσω και στην επόμενη ερώτηση, γιατί έχω σβήσει κάποια βιντεάκια από το κανάλι μου. Νομίζω ότι πάλι λόγοι είναι προφανείς. Γιατί δεν θέλω να υπάρχουν αυτά τα βίντεο, γιατί δεν θέλω να βλέπω κάποια άτομα, γιατί έχουν φύγει από τη ζωή μου κάποια άτομα. Ναι, θα μου πείτε και άλλα άτομα υπάρχουν από το παρελθόν, αλλά δεν τα έχει σβήσει και να μου αρέσουν πάρα πολύ. Δεν έχω κανένα θέμα να υπάρχουν στο κανάλι μου. Κάποια όμως είχα θέμα και τα έσβησα. Ξου. Οπότε πολλά αγαπημένα βίντεο έχουν σβηστεί. Συγγνώμη παιδιά, τι να κάνουμε. Δεν ήθελα να τα βλέπω και δεν ήθελα να τα βλέπετε κι εσείς. I apologize. Πάμε λίγο να ξεφύγουμε από αυτό το θέμα, γιατί μας βλέπω έχουμε σοβαρέψει. Αν είχες 100k λεφτά, 100k λεφτά εδώ μεταξύ, λέει, τι θα έκανε? Δεν ξέρω από πού να αρχίσουν, είναι τόσο πολλά τα λεφτά. Λοιπόν, καταρχάς 100.000 δεν είναι πάρα πολλά για να κάνεις όλα αυτά που ονειρεύεσαι, αλλά πιστεύω ότι θα τα επένδυα σε κάτι που θα μου έφερνε και άλλα χρήματα. Είτε αυτό είναι κάποιο κατάστημα με ρούχα, είτε είναι χώρος εστίασης, είτε είναι κάτι που θα ήθελα να κάνω και μου αρέσει. Επόμενη ερώτηση και πολύ αστεία και πολύ μαχαίρι στην καρδιά. Πότε θα σε δούμε σε γάμο? Αυτό. Απλά είναι τα πράγματα, παιδιά. Όταν θα δω εγώ εμένα νύφη, θα με δείτε κι εσείς. Δεν ξέρω πότε, δεν ξέρετε πότε. Θα δούμε. Εδώ είμαστε, να ζούμε την κάθε μέρα μας και να περιμένουμε τον πρίγκιπα. Αυτή η ερώτηση είναι πολύ to the point. Εδώ πέρα η Χριστίνα έχει σκεφτεί κάτι συγκεκριμένο και το λέει. Θα άλλαζε τη ζωή σου τα τελευταία 2 χρόνια? Θέλω να αλλάξω πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι, από τη ζωή μου τα τελευταία 2 χρόνια. Αλλά δεν θα άλλαζα το παιδάκι μου. Γράφει. Γράφει, γιατί να μην γράφει. Θα σας το εξηγήσω λοιπόν ακριβώς. Τα τελευταία 2 χρόνια θα άλλαζα αρκετά από τη ζωή μου, αλλά δεν θα άλλαζα το σημαντικότερο πράγμα της ζωής μου, που είναι το παιδί μου. Όμως κάποιες λεπτομέρειες και κάποια πράγματα θα τα άλλαζα, γιατί τώρα έχω άλλο μυαλό και άλλο σκεπτικό. Και βάσει των εμπειριών μου και όλα αυτά που έχω ζήσει, θα συμπεριφερόμουν αλλιώς και θα διαχειριζόμουν αλλιώς τα πράγματα. Οπότε ναι, θα άλλαζα πράγματα. Όχι με την έννοια ότι τα έχω μετανιώσει να τα αλλάξω, με την έννοια ότι θα μπορούσα να τα είχα διαχειριστεί αλλιώς για να έχω καλύτερα αποτελέσματα. Για πάμε, next. Έχεις σκοπό να φτιάξεις τη ζωή σου με κάποιον? Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι δεν θεωρώ ότι η ζωή μου δεν είναι φτιαγμένη επειδή δεν έχω κάποιο σύντροφο δίπλα μου. Μια χαρά είναι η ζωή μου, έχω το παιδί μου, έχω την οικογένειά μου. Παρ' όλα αυτά, ό,τι έρθει καλοδεχούμενο, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν λέω ότι η ζωή τελειώνει εδώ κτλ. Ό,τι είναι να γίνει, παιδιά, θα γίνει, ο Θεός βλέπει και ξέρει. Και πάμε λοιπόν στην τελευταία ερώτηση αυτού του βίντεο, αυτού του Q&A, που είναι πότε θα κάνω 24ωρο challenge. Λοιπόν παιδιά, το επόμενο βίντεο πρώτα ο Θεός θα είναι challenge και όχι 24 ώρες, πολλές παραπάνω ώρες. Θα είναι πολύ ωραίο και σούπερ καλοκαιρινό. Αυτό θα σας πω και μείνετε συντονισμένοι για να δείτε και το επόμενο βίντεο. Το οποίο τώρα που τα λέμε, αν υπάρχει περίπτωση να μπω στο Power of Love, θα αργήσει γιατί δεν θα είμαι εδώ. Τώρα το συνειδητοποίησα αυτό και έχω πάθει ένα μικρό σοκ. Λοιπόν, οπότε εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Δεν ξέρω πότε θα είναι, γιατί αν με πάρουν στο παιχνίδι θα αργήσει. Γι' αυτό να με παρακολουθείτε από την τηλεόραση και να ψηφίζετε άμα τελικά μπω. Σας φιλώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε σε όλα μου τα social και Instagram και παντού. Θα τα βρείτε όλα κάτω στην περιγραφή.